Γεια σας παιδιά, είμαι ο Boss. Λοιπόν, και όπως βλέπετε σήμερα παίζουμε Minecraft και ήθελα να φτιάξω ένα βίντεο και μου έλεγε να κάνω update στο Minecraft γιατί δεν είχα κάνει και μπήκαν κάτι καινούργια πράγματα και απλώς ήθελα να τα δείξω. Το βίντεο θα είναι μικρό. Είναι ότι μπήκαν διαφορετικά block. Το πορτοκαλί, ας πούμε, αυτά εδώ μου αρέσουν πάρα πολύ. Μπήκε το σφουγγάρι. Το σφουγγάρι πλέον όντως μπορεί να παίρνει νερό. Παλιά υπήρχε σφουγγάρι και δεν μπορούσες να παίρνεις νερό, αλλά τώρα μπορείς να πάρεις άνετα. Υπάρχει, καλά, αυτά εδώ τα δύο είναι τα αγαπημένα μου. Το slime που μπορείς να πηδάς, πολύ ωραία, ας πούμε, έχει πλάκα. Και εδώ που βάζεις την πανοπλία σου, είναι ένα ωραίο πράγμα. Και μόλις κοίταξα, είδα ότι μπήκαν καινούργια ζώα. Και τα ζώα αυτά μου άρεσαν πάρα πολύ. Καλά, εντάξει, το κουνέλι το ήξερα ότι υπήρχε και επίσης είναι πολύ γρήγορο. Αυτό εδώ πέρα δεν το έχω ξαναδεί. Δεν ξέρω καν τι είναι. Πάντως είναι ένα ωραίο ζωάκι. Πλάκα έχει. Δεν ξέρω τι κάνει στο survival, δεν μπορεί να σε χτυπάει. Ένα λεπτάκι να το δούμε. Αυτό εδώ χτυπάει. Ω ναι, δεν ξέρω καν. Βασικά δεν θέλω να το αντιμετωπίσω καν. Θέλω να δω αυτό άμα με χτυπάει. Οπ, ναι, με χτυπάει. Και είναι εύκολο να πεθάνει, αυτό είναι το καλό. Και με βαράει ο άλλος τώρα. Θα πεθάνεις. Αλήθεια. Α, ναι, και είναι κάτι αντικείμενο. Λοιπόν, τα άλλα καινούργια πράγματα που έχουν μπει είναι φυτά. Αυτό εδώ το αντικείμενο που μου πέταξε το ζώο. Ένα καινούργιο πράγμα που μπορείτε να πίνετε, δεν ξέρω τι είναι. Αυτό εδώ πέρα, ούτε αυτό ξέρω τι είναι. Το βιβλίο που επιτέλους μπήκε βιβλίο και μπορείς να γράψεις. Τα ζώα. Μπήκαν καινούργια φίλτρα, καινούργια δέντρα, καινούργια φαγητά. Και αυτό εδώ πέρα. Και ναι, ο κόσμος τώρα πλέον έχει γίνει καλύτερος, γιατί έχει περισσότερα πράγματα. Καλά, είναι και οι πόρτες που είναι διαφορετικές και οι φράχτες, αλλά αυτά τα είχα από παλιά και δεν τα έδειξα. Παιδιά, αυτό ήθελα να δείξω. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και comment. Ναι, να σας δείξω λίγο που είναι το όμορφο, ας πούμε. Κάπου από εδώ έχει ένα ωραίο δάσος. Να, αυτό εδώ πέρα. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι τα δέντρα. Καλά, οι περισσότεροι τα ξέρετε. Αλλά όποιοι δεν έχουν κάνει update, όποιοι παίζουν PlayStation, αυτά εδώ δεν τα ξέρω. Δεν ξέρω τι είναι, ας πούμε. Ναι, θα βγάλω βίντεο και θα δείξω τέτοιες πίστες. Πιστεύω θα είναι καλύτερο τώρα. Θα έχουμε να φτιάχνουμε καινούργια πράγματα. Θα έρθει και ένας καινούριος YouTuber να κάνουμε μαζί βίντεο. Και ναι. Α, και εδώ πέρα που έφτιαχνα τα πράγματα από κάτω βρήκα ακριβώς spawner. Από spider. Και ναι, είναι ωραία πλέον. Τι άλλο να σας δείξω. Οκ, αυτά εδώ δεν πρέπει. Α, να πω πλέον ότι όταν θα βρίσκετε πρόβατα, αγελάδες, θα πετάνε επιπλέον και το πρόβατο θα πετάει και φαΐ επιτέλους. Όχι μόνο μαλλί. Βλέπετε, πήραμε ένα μαλλί και 2 φαΐ. Αυτό είναι ωραίο, γιατί κάνει, ας πούμε, τη ζωή πιο εύκολη. Και ναι, είναι ωραίο. Μόλις τώρα άκουσα ένα σκέλετον, αλλά εντάξει. Νομίζω όλα τα ζώα πετάνε ένα επιπλέον φαγητά. Ναι, αυτό μου πέταξε ένα. Επίσης τα φυτά είναι πολύ ωραία που έχουν μπει. Ναι, έχει γίνει πολύ καλύτερος ο κόσμος, πιστεύω. Όχι πιστεύω, είναι φυσικά. Έχει και ωραία βουνά. Δεν ξέρω άμα έπρεπε. Δεν ξέρω άμα είναι από το update, ας πούμε. Αλλά, λέω να έρθουμε να μείνουμε εδώ. Να πω ότι σε αυτόν εδώ τον κόσμο θα παίξουμε survival με κάποια άλλα παιδιά. Αλλά δεν θα έχουμε κλέψει, ας πούμε, αυτά θα τα βγάλω, δεν θα τα χρειαστούμε.
Και ναι, γιατί μου άρεσε αυτό το σερβερ, ήταν ωραίο. Θα φτιάχνουμε και ωραίες κατασκευές με slime. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.